αρχάρχης του Πειραιά που κατηγορείται για εκβίαση, προστασία με καταδίκες και για επιθέσεις σε μέλη αντιναζιστικής πρωτοβουλίας το 2012. Αναφέρεται και στην έμιστη, όπως λέει, σχέση που είχε ο Ρουπακιάς με την τοπική οργάνωση της Χρυσής Αυγής. Αλλά τι το πατέλησε. Έπαιρνα τη μάνα του, πώς θα πάρει. Το αφήσαμε τη μάνα του. Και λέει ότι και καλά, εδώ πέρα λέει,